Αυτή η χώρα είναι τυχερή που έχει πρωθυπουργό τον Γιώργο Παπανδρέου. Πάμε. Ο λαός στην κυβέρνηση, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο στην εξουσία. Πασόκ. Εμπρός για ένα νεοφιλελεύθερο σοσιαλισμό. Κινούμαστε με ειλικρίνεια, με αίσθημα δικαίου. Ξέρω ότι οι αλλαγές είναι και δύσκολες και επώδυνες, αλλά ήμουν και θα είμαι πάντα ειλικρινής. Είναι μια προσπάθεια για να σταματήσουμε την πορεία της χώρας προς τον γκρεμό. Με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο θα ζήσουμε καλύτερα. Εκτός από αυτούς που θα χρειαστεί να πεθάνουν. Πασόκ. Εμπρός για ένα νεοφιλελεύθερο σοσιαλισμό. Σε γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που με δυο μετράει τη γη. Είναι ανάγκη. Ανάγκη εθνική και επιτακτική. Να ζητήσουμε και επισήμως από τους εταίρους μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση την ενεργοποίηση του μηχανισμού στήριξης που από κοινού δημιουργήσαμε. Έχω ήδη δώσει εντολή στον Υπουργό Οικονομικών να κάνει τις απαραίτητες ενέργειες. Αυτή η χώρα είναι τυχερή που έχει πρωθυπουργό τον Γιώργο Παπανδρέου.